Καλημέρα σας. Θα ήθελα να σας καλωσορίσω εκ μέρους του Πάλσου στην 27η διημερίδα Ξενόγλωσσης Εκπαίδευσης που γίνεται στη Θεσσαλονίκη. Έχουμε κοντά μας τον κύριο Δημήτρη Μάρδα, καθηγητή του Αριστοτελείου στη Σχολή Οικονομικών Επιστημών. Κύριε Μάρδα, καλώς ήρθατε. Δώσατε μια πολύ ενδιαφέρουσα ομιλία με τίτλο «Κρίση, πρόκληση και ανταποκριθείτε στις απαιτήσεις μιας νέας εποχής». Τελικά, όλη αυτή η κατάσταση που επικρατεί στην Ελλάδα είναι μια κρίση ή είναι μια πρόκληση? Κοιτάξτε, είναι μια κρίση η οποία μπορεί να δώσει κάποιες ευκαιρίες για κάποιους που επιθυμούν να εκμεταλλευτούν αυτές τις ευκαιρίες και να παράγουν κάτι περισσότερο, να κάνουν μια άλλη δουλειά, να επεκταθούν σε κάποιους άλλους τομείς. Κάθε κρίση είναι η πρόκληση, γιατί ο κόσμος ο οποίος διαπιστώνει ότι δεν μπορεί να τα βγάλει πέρα σύμφωνα με αυτά τα οποία έχει μάθει, προσπαθεί να βρει διεξόδους για να μπορέσει να επιβιώσει. Και μέσα από αυτόν τον αγώνα της επιβίωσης τελικά γεννιούνται καινούργιες ιδέες, γίνονται άλλες επιχειρήσεις, επεκτείνεται η οικονομία και κερδίζει έδαφος η κοινωνία στο βαθμό που αυτή η κοινωνία είναι ιδιαίτερα μαχητική. Αν είναι μια κοινωνία η οποία παραμένει απαθής, η οποία δεν έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον, απελπίζεται εύκολα και θεωρεί ότι όλα είναι ένα πεπρωμένο το οποίο δεν μπορεί να το επηρεάσει, τότε παραμένει εκεί που είναι με τις όποιες συνέπειες επομίζεται που δεν είναι και ιδιαίτερα καλές βέβαια. Μάλιστα. Την ελληνική κοινωνία πώς τη βλέπετε να αντιμετωπίζει αυτή την κρίση, σαν άλλος Οδυσσέας ή έχει παραιτηθεί στις όχι, δεν έχει παραιτηθεί. Οι Έλληνες πολίτες και πάντοτε έχουμε δείξει στο παρελθόν και σε περιόδους κρίσης δεν τα πάμε άσχημα. Πάρα πολλοί έχουν αρχίσει καινούργιες προσπάθειες για άλλες δουλειές, να επεκταθούν δεξιά, αριστερά, πάνω κάτω. Αλλά βέβαια όλα αυτά χρειάζονται ακόμα περισσότερο κόσμο και άλλες ταχύτητες. Χρειαζόμαστε μεγαλύτερες ταχύτητες, έτσι ώστε να μπορέσουμε να ξεπεράσουμε όλα τα αρνητικά τα οποία έχουμε ζήσει τα τελευταία 6 χρόνια. Δηλαδή να φτάσουμε στο 0 και να μπορέσουμε να περπατήσουμε με μεγαλύτερη ταχύτητα από αυτήν την οποία γνωρίζουμε. Αυτό είναι το οποίο πρέπει να γίνει. Τώρα, εδώ καλό θα είναι να βοηθήσει και η πολιτεία, αλλά και αν δεν βοηθήσει η πολιτεία, πρέπει να πάψουμε να σκεπτόμαστε ότι έχουμε πίσω μας ένα κράτος το οποίο θα λειτουργήσει με ένα τέτοιο τρόπο έτσι ώστε να μας βοηθήσει και να περπατήσουμε από μόνοι μας. Και η συμβουλή σας με βάση την πολύ μεγάλη σας εμπειρία προς το κέντρο ξένων γλωσσών, ποια θα ήταν έτσι ώστε να αντιμετωπίσουν? Η συμβουλή ήταν και την ανέφερα κιόλας, πρέπει να ψάξουν να δουν στο πλαίσιο των όποιων προγραμμάτων υφίστανται και δράσεων που συνδέονται κατά κύριο λόγο με το νέο κινητικό πλαίσιο στήριξης, κατά πόσο μπορούν να θεωρηθούν επιλέξιμοι φορείς. Αν δεν είναι επιλέξιμοι φορείς, πρέπει να πολεμήσουν έτσι ώστε να γίνουν επιλέξιμοι φορείς. Εκεί που είναι επιλέξιμοι φορείς και δεν έχουμε εκμεταλλευτεί κάποια προγράμματα, να μπουν δυνατά έτσι ώστε να εκμεταλλευτούν αυτά τα προγράμματα. Δηλαδή η πρόταση είναι να βρουν κάποιον ειδικό σε θέματα κινητικών προγραμμάτων, που είναι πολλές εταιρείες συμβούλων επιχειρήσεων που υφίστανται, και αυτές εδώ οι εταιρείες να καθοδηγήσουν την Ομοσπονδία προς νέες κατευθύνσεις οι οποίες ουδέποτε σκέφτηκαν στο παρελθόν και έχουν σχέση με την επιμόρφωση και γενικότερα και ειδικότερα μάλλον με το αντικείμενο με το οποίο ασχολείται η Ομοσπονδία, που είναι οι ξένες γλώσσες. Και κλείνοντας, να σας ζητήσω να κάνετε και μία ευχή για τη νέα σχολική χρονιά ως καθηγητής και εσείς προς τους φοιτητές σας, τους μαθητές μας. Η νέα σχολική χρονιά να είναι ήρεμη, αυτό είναι που χρειαζόμαστε, έτσι ώστε να περπατήσουν κανονικά τα μαθήματα και να γίνουν αυτά που πρέπει να γίνουν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, έτσι ώστε έστω και με τα μέσα τα οποία διαθέτουν που είναι πολύ λιγότερα από ό,τι στο παρελθόν, να βελτιώσουμε ακόμα περισσότερο το βαθμό της αποτελεσματικότητάς μας προς το συμφέρον βέβαια των φοιτητών μας, φοιτητριών μας και βέβαια προς το συμφέρον όλων των μαθητών της χώρας. Σας ευχαριστώ πολύ.